Λοιπόν, το συναίσθημα από εκεί που δεν έμπαινε σε κανένα παντελόνι, ξαφνικά να μπαίνει σε όλα τα παντελόνια είναι πάρα πολύ ωραίο. Και χάρη σε εσάς κατάφερα να τα χάσω αυτά τα κιλά. Που ακόμα έχουμε κι άλλα, έχουμε μέλλον ακόμα. Είμαι πάρα πολύ περήφανη και χαρούμενη και όχι απλά ικανοποιημένη, έχεις άπειρη πειθαρχία. Δεν με δυσκόλεψε καθόλου. Η Κάσια είναι από τους πιο πειθαρχημένους διαιτώμενους και μόλις μέσα σε 10 μέρες έχει χάσει 2,5 κιλά και 2,5% λίπους. Αυτό, Ούτε εγώ δεν το πιστεύω. δηλαδή κατάφερε το κατόρθωτο. Είμαι τουλάχιστον περήφανη. Στην αρχή ήταν πάρα πολύ δύσκολο, αλλά μετά το συνήθισα και ήταν. Μετά γινόντουσαν όλα μόνα τους. Πολλές σαλάτες. Χάρη στη δικιά σου πειθαρχία όμως. Ναι. Έτσι, δεν γίνονται έτσι τα πράγματα, αλλά είσαι πραγματικά απίστευτη. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.